Στην καρδιά της Ελλάδας, ανάμεσα σε καταπράσινες πεδιάδες και έφορα εδάφη, καλλιεργείται ένας θησαυρός γεύσης και ποιότητας, το ακτινίδιο. Εδώ η μέρα ξεκινά με έναν καφέ, ένα καλό πρωινό και μία πρώτη βόλτα ανάμεσα στις καλλιέργειες, πατώντας τον οπό χώμα, καθαρίζοντας τις φιλοσιές και φυσικά ελέγχοντας τους καρπούς. Η πρώτη και η τελευταία σκέψη για τους κατοίκους αυτής της περιοχής δεν είναι άλλη από τη μυρωδιά του ακτινιδίου, το καλό του χρώμα, η υφή του, το ίδιο το ακτινίδιο. Γιατί η πλειοψηφία των παραγωγών και όσων δουλεύουν για τον Αγροτικό Συνεταιρισμό Επισκοπής μεγάλωσαν από παιδιά ανάμεσα στις ακτινιδιές, μάθανε να τις ζούνε και να τις καλλιεργούνε, να παίζουν ανάμεσα στα δέντρα και κάτω από τις πέργολες, ώσπου να καταφέρουν να είναι μέρος της παραγωγής και της συγκομιδής και αυτό να περνάει από γενιά σε γενιά. Με παράδοση δεκαετιών και την αφοσίωση των παραγωγών, τα ακτινίδια αυτά κατακτούν τις διεθνείς αγορές και έχουν ξεκινήσει να αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητας και της ποιότητας της διατροφής. Πώς όμως ο Αγροτικός Συνεταιρισμός κατάφερε να κάνει το ακτινίδιό του να φτάσει στην κορυφή και να ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο? Ο Αγροτικός Συνεταιρισμός Επισκοπής μετρά 69 χρόνια ζωής, με 250 μέλη και 2.500 στρέμματα με ακτινίδια, ως σήμερα και με το όραμα και το πάθος της ανάπτυξης και της επέκτασης. Ο συνεταιρισμός ξεκίνησε το 1956 ως πιστωτικός συνεταιρισμός για να εξελιχθεί στην πορεία ως συνεταιρισμός πώλησης οπωροκυπευτικών προϊόντων, ενώ από το 1987 έχει λάβει τη σημερινή του μορφή. Ο συνεταιρισμός μας, εκτός από τα ακτινίδια, παράγει και ροδάκινα, νεκταρίνια, κεράσια, δαμάσκηνα και βερίκοκα. Είμαστε πολύ περήφανοι που έχουμε καταφέρει να εξάγουμε το 70% της παραγωγής μας στο εξωτερικό, ενώ το 30% καταναλώνεται στην εγχώρια αγορά. Ο συνεταιρισμός μας εφαρμόζει προγράμματα προστασίας του περιβάλλοντος, ελέγχου φυτοφαρμάκων και λιπασμάτων, καθώς και αυστηρών κανόνων υγιεινής σε όλες τις φάσεις παραγωγής, από το αγρόκτημα ως τον τελικό καταναλωτή. Το εργοστάσιό μας διαθέτει αυτή τη στιγμή έναν υπερσύγχρονο ηλεκτρονικό διαλογέα δυναμικότητας 15 τόνων την ώρα για ακτινίδια, ροδάκινα, δαμάσκηνα, βερίκοκα και 2 τόνων την ώρα για κεράσια, καθώς και 26 ψυκτικούς θαλάμους χωρητικότητας 4,5 εκατομμύριων κιλών. Για εμάς είναι ιδιαίτερα σημαντικό να διατηρούμε χρόνιους δεσμούς και με το προσωπικό αλλά και με τους παραγωγούς μας, διότι με τον τρόπο αυτό θα υπάρξει μια διαρκή σταθερότητα η οποία θα διασφαλίσει αρχικά την ποιότητα του φρούτου αλλά και την εμπιστοσύνη για την εξέλιξη και την πρόοδο. Γι' αυτό ο πρωταρχικός μας στόχος είναι η διασφάλιση των σύγχρονων διατροφικών αναγκών των καταναλωτών, προσφέροντας πάντα ποιοτικά και ασφαλή προϊόντα. Το όραμά μας είναι το ακτινίδιο της Επισκοπής να φτάσει όσο πιο μακριά μπορεί στις διεθνείς αγορές, αυξάνοντας την παραγωγή και διαγράφοντας ένα λαμπρό μέλλον. Δεν σταματάμε να εξελισσόμαστε, να αναπτυσσόμαστε, επενδύουμε στην έρευνα, την ανάπτυξη και την καινοτομία. Όλοι μαζί ενωμένοι. Ατενίζουμε το μέλλον με αισιοδοξία, πάθος, θάρρος και τόλμη. Μεγαλώνουμε με στόχους και όραμα.
Ο έλεγχος των ακτινιδίων ξεκινάει από τα ίδια τα χωράφια. Οι παραγωγοί πρέπει να τηρούν αυστηρές προδιαγραφές για τη χρήση φυτοφαρμάκων και λιπασμάτων, ακολουθώντας πιστοποιημένα πρότυπα για τη βιολογική γεωργία. Είναι σημαντικό να διασφαλίσουμε ότι οι γεωργικές πρακτικές είναι σύμφωνες με τις απαιτήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την ασφάλεια της οδιάς, ώστε να ελαχιστοποιείται ταυτόχρονα και το περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Έπειτα προχωράμε με τον έλεγχο κατά τη συγκομιδή, ο οποίος είναι εξίσου ζωτικής σημασίας, διότι στη φάση αυτή διαπιστώνεται αν το φρούτο είναι άριστης ποιότητας και χωρίς φθορές που μπορεί να επηρεάσουν την ασφάλεια ή τη γεύση του. Επικεντρωνόμαστε σαφώς στο μέγεθός του, το χρώμα του, εσωτερικά και εξωτερικά, στην ακεραιότητά του ως προς τη φθορά και τα πιθανά σημάδια ασθενειών. Το επόμενο βήμα είναι ο έλεγχος μετά τη συγκομιδή. Τα ακτινίδια υποβάλλονται σε εργαστηριακούς ελέγχους για την ανίχνευση φυτοφαρμάκων, βακτηρίων ή άλλων επιβλαβών ουσιών. Αυτοί οι έλεγχοι πραγματοποιούνται σε πιστοποιημένα εργαστήρια που πληρούν όλες τις ευρωπαϊκές απαιτήσεις. Ένας από τους πιο κομβικούς ελέγχους είναι ο έλεγχος των υπολειμμάτων φυτοφαρμάκων και μη οργανικών λιπασμάτων, που μπορούν να προκαλέσουν ανεπιθύμητες βλάβες στον ανθρώπινο οργανισμό. Τα ακτινίδια πρέπει να πληρούν τους κανονισμούς που καθορίζονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να διασφαλιστεί ότι είναι ασφαλή για κατανάλωση. Προχωράμε με τη διαδικασία της συσκευασίας, με τους κωδικούς ιχνηλασιμότητας, δηλαδή κάθε κυβότιο ή συσκευασία ακτινιδίων φέρει έναν και μοναδικό κωδικό, barcode ή QR code, ο οποίος περιέχει πληροφορίες όπως ημερομηνία συγκομιδής, περιοχή και αγρόκτημα παραγωγής, μεθόδοι καλλιέργειας, στοιχεία επεξεργασίας και πιστοποιήσεων, δρομολόγιο μεταφοράς. Μέρος της διαδικασίας αυτής είναι ο επανέλεγχος της ακεραιότητας του φρούτου και φυσικά η τοποθέτηση της απαραίτητης σήμανσης, εξασφαλίζοντας ότι το προϊόν είναι προστατευμένο και ο καταναλωτής έχει όλες τις πληροφορίες για την προέλευση και την ασφάλεια του προϊόντος. Η ιχνηλασιμότητα του προϊόντος μας επιτρέπει να παρακολουθούμε το προϊόν σε κάθε βήμα της παραγωγής του. Αν υπάρχει οποιοδήποτε πρόβλημα ή αμφιβολία για την ποιότητα ή την ασφάλεια, μπορούμε να εντοπίσουμε γρήγορα την πηγή και να αντιδράσουμε άμεσα, ώστε να αποφύγουμε οποιαδήποτε ποσοτική απώλεια ή καταστροφή. Το τελικό στάδιο της διασφάλισης της ποιότητας είναι η σωστή αποθήκευση του ακτινιδίου, λαμβάνοντας υπόψη την κατάλληλη θερμοκρασία και υγρασία, ώστε να διατηρηθεί η φρεσκάδα του και να μην αναπτυχθούν παθογόνοι μικροοργανισμοί. Ο συνεταιρισμός μας ακολουθεί πιστά όλα τα αυστηρά ευρωπαϊκά πρότυπα ασφάλειας καθ' όλη τη διάρκεια της παραγωγής και φυσικά γίνονται καθημερινά όλοι οι απαραίτητοι έλεγχοι. Τα ευρωπαϊκά ακτινίδια του φέρουν όλες τις απαραίτητες πιστοποιήσεις σύμφωνα με τους κανονισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και σε όλα τα στάδια της παραγωγικής διαδικασίας εφαρμόζονται τα πιο αυστηρά πρότυπα όπως Agro 2.1-2008 και Agro 2.2-2008, ISO 22.000, Global GAP, GRASP, BRC, IFS Food. Οι εγκαταστάσεις των εργοστασίων διαλογής και αποθήκευσης ακτινιδίων λειτουργούν σύμφωνα με την πιστοποίηση ISO 22.000-2018 και είναι πιστοποιημένες με το διεθνές πρότυπο IFS Food και BRC. Γι' αυτό, πρωταρχικός μας στόχος είναι η διασφάλιση των σύγχρονων διατροφικών αναγκών των καταναλωτών, προσφέροντας πάντα ποιοτικά και ασφαλή προϊόντα. Το ακτινίδιο αποτελεί ένα από τα πιο θρεπτικά φρούτα που μπορεί να ενταχθεί στην καθημερινή μας διατροφή. Ο πλούτος του σε βιταμίνη C το κατατάσσει ανάμεσα στις κορυφαίες επιλογές για τόνωση και ενέργεια, ενώ η φυσική του φρεσκάδα το καθιστούν ιδανικό για κατανάλωση όλες τις εποχές του χρόνου. Ένα μέτριο ακτινίδιο περίπου 100 γραμμαρίων περιέχει 92 με 100 μιλιγραμμάρια βιταμίνη C,
Ποσότητα που τοποθετεί το φρούτο αυτό σε υψηλότερη θέση από πολλά εσπεριδοειδή, όπως το πορτοκάλι. Στην πράξη αυτό σημαίνει πως το ακτινίδιο μπορεί να προσφέρει σχεδόν τη διπλάσια συμβολή σε σύγκριση με άλλα φρούτα, συμβάλλοντας ουσιαστικά στις καθημερινές ανάγκες και την ισορροπία του οργανισμού. Η σάρκα του είναι επίσης πλούσια σε φυτικές ίνες και γενικότερα ως φρούτο έχει χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη. Κάτι που σημαίνει ότι η ενέργεια που προσφέρει αποδεσμεύεται σταδιακά, χωρίς απότομες διακυμάνσεις. Αυτό το χαρακτηριστικό το καθιστά κατάλληλο για όσους επιθυμούν σταθερή ενέργεια μέσα στη μέρα και ισορροπημένη διατροφή. Εξίσου σημαντική είναι η υψηλή του περιεκτικότητα σε κάλιο, ένα μέταλλο που σχετίζεται με την ισορροπία των υγρών στον οργανισμό και την εύρυθμη λειτουργία των μυών. Στις διαιτητικές πρακτικές, το ακτινίδιο μπορεί να ενσωματωθεί εύκολα σε ποικιλία γευμάτων. Προστίθεται ιδανικά σε σαλάτες, σμούθις ή συνδυάζεται με ξηρούς καρπούς, χαμηλών λιπαρών όπως το αμύγδαλο. Η φυσική του γλυκύτητα και η όξιμη επίγευσή του δίνουν μια ευχάριστη νότα στο καθημερινό μενού, ενισχύοντας τη γεύση χωρίς πρόσθετη ζάχαρη ή επεξεργασμένα συστατικά. Η τακτική κατανάλωσή του μπορεί να υποστηρίξει τη συνολική λειτουργικότητα του οργανισμού, προσφέροντας φυσική τόνωση και βοηθώντας τη διατήρηση της ενέργειας καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Σε περιόδους αυξημένων απαιτήσεων, είτε πρόκειται για σωματική δραστηριότητα, είτε για πνευματική προσπάθεια, 1 ή 2 ακτινίδια την ημέρα μπορούν να αποτελέσουν εξαιρετική βοήθεια για τον οργανισμό. Ακόμη και για άτομα με έντονη φυσική καταπώνηση, όπως οι αθλητές, το ακτινίδιο προσφέρει πρακτικά ωφέλη. Η υψηλή του περιεκτικότητα σε βιταμίνη C και αντιοξυδατικά συστατικά ενισχύει τη φυσική αποκατάσταση μετά από προπόνηση, περιορίζοντας το αίσθημα κόπωσης και βελτιώνοντας την αίσθηση ευεξίας. Με τον τρόπο αυτό αποτελεί ένα πολύτιμο συμπλήρωμα στην καθημερινότητα όσων αποζητούν περισσότερη ισορροπία και αποδοτικότητα. Αξίζει να σημειωθεί πως το ακτινίδιο δεν είναι απλώς ένα θρεπτικό φρούτο, αλλά μια ολοκληρωμένη διατροφική εμπειρία που προσφέρει χρώμα, γεύση και ευκολία στην προετοιμασία των γευμάτων. Με την ένταξή του σε ένα σταθερό πρόγραμμα διατροφής, μπορούμε να ενισχύσουμε ουσιαστικά τη φυσική λειτουργία του οργανισμού μας, προσφέροντάς του τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται με φυσικό και απολαυστικό τρόπο. Τα ακτινίδια του Αγροτικού Συνεταιρισμού Επισκοπής δεν είναι απλά ένα φρούτο, καλλιεργείται με μεράκι από όλους εμάς, γιατί είναι η ζωή μας, η γη και το ακτινίδιο. Όσο εξελισσόμαστε, γιατί ασχολούμαστε από μικρά παιδιά με το ακτινίδιο, βρίσκουμε καινούριους τρόπους καλλιέργειας, έτσι ώστε να είναι πιο φιλικό με το περιβάλλον η καλλιέργειά μας. Χρησιμοποιούμε επί των πλήστων οργανικές πρώτες ύλες, οργανικές ουσίες και έχουμε μειώσει πάρα πολύ τη λίπανση με χημικά λιπάσματα και δουλεύουμε πάρα πολύ σκευάσματα που αποτελούνται αποθήκια. Αυτό που κάνει ξεχωριστό το ακτινίδιο της Επισκοπής Νάουσας είναι ότι η παραγωγή του συνεταιρισμού δεν χρησιμοποιούμε καθόλου φυτοφάρμακα και λιπάσματα χημικά. Η θρέψη της ακτινιδιάς σε γενικές γραμμές γίνεται με χημικά λιπάσματα. Αυτό που καταφέραμε εμείς σαν Αγροτικός Συνεταιρισμός Επισκοπής είναι να εφαρμόσουμε τύρφη στη ρίζα της ακτινιδιάς, οργανικές ουσίες που προέρχονται από βιολογικά προϊόντα επί των πλήστων, κάτι το οποίο μας κάνει μοναδικούς σε αυτό το κομμάτι. Επίσης εφαρμόζουμε σκευάσματα που η βάση τους είναι τα φύκια, που γίνεται ψεκαστά στα κτήματά μας, κάτι το οποίο δημιουργεί και καλό αποτέλεσμα στα φρούτα μας και δεν υπάρχει ίχνος μόλυνσης στο περιβάλλον. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο ενισχύουμε τη γόνιμη γη μας, προστατεύουμε το περιβάλλον και τον τόπο μας και εξασφαλίζουμε την υψηλή ποιότητα κάθε σοδιάς μας. Δηλαδή, ακτινίδια χωρίς χημικές ουσίες από την Επισκοπή Νάουσας.
Το έδαφος είναι η βάση για μια υγιή καλλιέργεια των ακτινιδίων. Για να εξασφαλίσουμε τη σωστή υγεία των φυτών της ακτινιδιάς, θα πρέπει να συνδυάσουμε κάποιους παράγοντες, όπως για παράδειγμα τον καλό αερισμό του εδάφους, η συγκράτηση της υγρασίας, καλή σχετική υγρασία του εδάφους και ταυτόχρονα τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά που απαιτεί το έδαφος για την καλλιέργεια της ακτινιδιάς. Το κλίμα της Επισκοπής είναι ιδανικό για την καλλιέργεια της ακτινιδιάς. Είναι εύκρατο και μη θερμό, με μέσες αιτήσεις θερμοκρασίες κοντά στους 15 βαθμούς Κελσίου. Έχουμε βροχοπτώσεις ακόμα και τους ανοιξιάτικους μήνες, αλλά και τους καλοκαιρινούς, με αποτέλεσμα αυτό να συνεπάγεται καρποί οι οποίοι είναι πολύ καλοί στη γεύση, στην υφή και στο άρωμά τους. Βέβαια, για να ευδοκιμήσει μία καλλιέργεια, ποσοτικά και ποιοτικά, θα πρέπει να γίνει η σωστή επιλογή των λιπασμάτων. Εμείς επιλέγουμε τα οργανικά λιπάσματα, τα οποία συμβάλλουν στην καλή παραγωγή και στη βιωσιμότητα του προϊόντος. Η άρδευση είναι εξίσου ζωτικής σημασίας για την καλλιέργεια της ακτινιδιάς. Η ακτινιδιά απαιτεί μεγάλες ποσότητες νερού. Χρησιμοποιώντας συστήματα σύγχρονα, μπορούμε να ελέγξουμε την ποσότητα του νερού που διοχετεύουμε στο φυτό μας. Προλαμβάνουμε είτε την υπερβολική άρδευση ή την χαμηλή ποσότητα νερού, ώστε να αποφύγουμε την καταστροφή των φυτών. Στόχος μας είναι η προστασία του περιβάλλοντος μέσω της ολοκληρωμένης καλλιέργειας ακτινιδίων, προάγοντας τη σωστή διαχείριση του εδάφους και των φυσικών πόρων, καθώς και την εφαρμογή βιώσιμων και βιολογικών πρακτικών. Έτσι, το ακτινίδιό μας παραμένει ξεχωριστό. Από ένα μικρό σπόρο στη γη ξεκινά ένα ταξίδι. Με σεβασμό στη φύση, βιώσιμες πρακτικές και γνώση αιώνων, το ακτινίδιο μεγαλώνει κάτω από τον ήλιο, με τη φροντίδα ανθρώπων που αγαπούν τη γη. Μετά τη συγκομιδή, ξεκινά μια νέα διαδρομή. Από το χωράφι στο εργαστήριο, εκεί όπου ο αυστηρός έλεγχος ποιότητας διασφαλίζει ότι κάθε φρούτο είναι ασφαλές, αγνό και θρεπτικό. Κάθε ακτινίδιο φέρει μια ιστορία. Μια υπόσχεση ποιότητας και φροντίδας μέχρι να φτάσει στα ράφια των καταστημάτων και στο τραπέζι μας. Ένα φρούτο γεμάτο ευεργετικά συστατικά, έτοιμο να προσφέρει υγεία και απόλαυση σε κάθε μπουκιά και στο τέλος, αυτή είναι η πραγματική ανταμοιβή. Ένα χαμόγελο γεμάτο γεύση, φρεσκάδα και ζωή. Γιατί το ακτινίδιο δεν είναι απλώς ένα φρούτο, είναι η δύναμη της φύσης σε κάθε μπουκιά. Από τη γη στο πιάτο μας και από εμάς στην επόμενη γενιά.